Σήμερα θα μιλήσουμε για τις πλανητικές όψεις. Νομίζω ότι κάτι έχετε ακούσει, κάτι έχετε υποψιαστεί, ότι βρισκόμαστε σε μια εποχή που ισχύει ένα σημαντικό πλανητικό φαινόμενο, όπως το λένε οι αστρολόγοι και έχει διαδοθεί πολύ και στον κόσμο, το ισχυρό τετράγωνο ανάμεσα στους πλανήτες Ουρανό και Πλούτονα. Τετράγωνο είναι ένας όρος αστρολογικός, ουσιαστικά σημαίνει πλανητική όψη τετραγώνου. Θα εξηγήσουμε στη συνέχεια τι σημαίνουν οι όψεις και τι σημαίνει συγκεκριμένα η όψη τετραγώνου. Αλλά να σας δώσω μια πρόγευση. Θα ήθελα να βάλω τους δύο αυτούς φημισμένους πλανήτες και να δούμε το περιβόητο τετράγωνο ανάμεσα στον Ουρανό και στον Πλούτονα. Ο Ουρανός αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην αρχή του ζωδίου του Κρυού. Εδώ. Νομίζω φαίνεται. Ο Ουρανός βρίσκεται εδώ, στην αρχή του ζωδίου του Κρυού. Ο Πλούτονας βρίσκεται εδώ, στο πρώτο κομμάτι του ζωδίου του εγώκερου. Υπάρχει μια αναλογία σε ποιο σημείο του Κρυού βρίσκεται ο Ουρανός και σε ποιο σημείο του εγώκερου βρίσκεται ο Πλούτονας. Έχει σημασία αυτό το γεγονός ότι υπάρχει αυτή η γεωμετρική αναλογία ανάμεσα σε δύο πλανήτες και στη συγκεκριμένη περίπτωση έχει σημασία ότι ο Ουρανός και ο Πλούτονας βρίσκονται σε συμμετρικά σημεία, να το πω έτσι, και απέχουν μεταξύ τους 90 μοίρες. Όπως γνωρίζετε, ο κύκλος έχει 360 μοίρες, το 1 τέταρτο των 360 μοιρών είναι 90 μοίρες και εδώ ο Ουρανός και ο Πλούτονας απέχουν 90 μοίρες και σχηματίζουν μεταξύ τους την περιβόητη όψη τετραγώνου. Επειδή μία εικόνα ισοδυναμεί με 1000 λέξεις, θα σας κάνω ένα σχήμα στον πίνακα. Λέμε ότι ο Ουρανός και ο Πλούτονας σχηματίζουν μία όψη τετραγώνου. Θα σχηματίσω ένα τετράγωνο μέσα στο ζωδιακό. Να, οπτικά, πώς αποδίδεται η έννοια του ότι ο Ουρανός και ο Πλούτονας σχηματίζουν μεταξύ τους μία όψη τετραγώνου. Είναι σαν να βρίσκονται στις ακμές αυτινής της πλευράς του τετραγώνου, στις δύο ακμές της πάνω πλευράς του τετραγώνου αυτού. Απέχουν μεταξύ τους 90 μοίρες, κάθε πλευρά ενός εγγεγραμμένου σε κύκλο τετραγώνου εκτείνεται σε απόσταση 90 μοίρων, επομένως από εδώ μέχρι εδώ είναι 90 μοίρες, από τον Ουρανό μέχρι τον Πλούτονα είναι 90 μοίρες και σε αυτή την πλευρά 90 μοίρες και εδώ και εδώ. Να, οπτικά αποδομένη η περιβόητη όψη τετραγώνου ανάμεσα στον Ουρανό και στον Πλούτονα. Εάν ο Πλούτονας ήταν λίγο πιο εκεί, λίγο πιο εδώ, δεν θα συνέπιπτε να βρίσκεται πάνω στην ακμή του τετραγώνου. Αυτή τη στιγμή όμως, από μία σύμπτωση, ο Ουρανός και ο Πλούτονας πάνω από τα κεφάλια μας είναι σαν να βρίσκονται στις ακμές της ίδιας πλευράς ενός τετραγώνου. Αυτό είναι σημαντικό στην αστρολογία, σημαίνει ότι απέχουν 90 μοίρες και σημαίνει ότι σχηματίζουν μία ιδιαίτερη σχέση μεταξύ τους. Και σε αυτού του είδους τη σχέση μπαίνουμε αμέσως τώρα. Τα πάντα στο σύμπαν μας είναι συχνότητες. Εμείς οι ίδιοι άνθρωποι είμαστε συχνότητες ανάλογα με το παρουσιαστικό μας, την εμφάνισή μας, τον τόνο της φωνής μας, την άβρα μας ενδεχομένως. Το πρώτο πράγμα που συλλαμβάνουμε όταν έρχεται κάποιος άνθρωπος κοντά μας είναι οι συχνότητές του. Σε τι συχνότητες είναι. Αν οι συχνότητές του είναι αρμονικές ή δυσαρμονικές απέναντί μας. Έτσι, με κάποιους ανθρώπους δημιουργείται ακαρία, απαρέσκεια, αντιπάθεια
αποστροφή, έτσι δεν λέμε με όλους, αλλά με κάποιους ανθρώπους με το που τους συναντάμε, ακαριέα νιώθουμε μια αποστροφή απέναντί τους. Δεν θέλουμε να είμαστε κοντά τους. Γιατί υπάρχει κάτι ξινό στο μαγνητισμό τους, στη μορφολογία τους, στις δονήσεις που εκπέμπει το δέρμα τους, τα μάτια τους, η φωνή τους κτλ. Οι περισσότεροι άνθρωποι ευτυχώς έχουν ένα μαγνητισμό που για μας είναι μάλλον ουδέτερος, ούτε πολύ αρμονικός, ούτε πολύ δυσαρμονικός. Δεν μας ελκύουν, δεν μας αποθούν. Είναι μάλλον αδιάφοροι, ουδέτεροι. Δεν θα γινόταν διαφορετικά να κινούμαστε μέσα στην κοινωνία, εάν η πλειοψηφία των ανθρώπων κινούνταν σε συχνότητες ισχυρά δυσαρμονικές απέναντί μας. Θα γινόμασταν μισάνθρωποι ενδεχομένως. Το να είναι ουδέτεροι ενεργειακά οι άνθρωποι, οι περισσότεροι απέναντί μας, αυτό σημαίνει ότι με λίγη καλή θέληση, με λίγη φιλική διάθεση, μπορούμε να κάνουμε παρέα, να επικοινωνήσουμε, να συνδιαλλαγούμε με τους περισσότερους ανθρώπους γύρω μας. Αρκεί να υπάρχει αυτή η λίγη καλή διάθεση. Και βέβαια έχουμε εκείνες τις πολύ γλυκές και όμορφες περιπτώσεις που μας πλησιάζει κάποιος άνθρωπος και νιώθουμε την ενέργειά του, τις συχνότητές του να είναι πολύ αρμονικές απέναντί μας. Το πρόσωπό του να είναι πολύ γλυκό, πολύ συμπαθητικό ή ερωτικό ακόμη, τα μάτια του πολύ γλυκά, πολύ συμπαθητικά ή ερωτικά, η φωνή του πολύ ευεργετική στα αυτιά μας, να μας αρέσει η φωνή του, και εκεί λέμε ότι οι συχνότητες αυτού του ανθρώπου είναι πολύ αρμονικές απέναντί μας. Τώρα μιλάμε για μια κατάσταση που αγνοούν όλες οι επιστήμες, αλλά που βιώνουμε καθημερινά όλοι μας.